Λεωφόρος, το Απόστολος Νικολαίδης. Σε αυτές τις κερκίδες, αμέτρητες φορές, οι φίλαθλοι έχουν προκαλέσει σεισμό και πανικό κατά τη διάρκεια ποδοσφαιρικών αγώνων. Νέα όμως σελίδα ξεκινά για τον Παναθηναϊκό και αυτή είναι το kickboxing. Εδώ λοιπόν στη θύρα 4 λειτουργεί πλέον καθημερινά και τα Σάββατα το τμήμα kickboxing του Παναθηναϊκού. Ελπίζω ότι το κομμάτι αυτό εδώ που τσουλάει η Χριστίνα και η Αρετή να βγάλουν πραγματικά πολύ μεγάλους αθλητές για να τιμήσουν και τα χρώματα μας. Χαίρομαι που αυτός ο μεγάλος σύλλογος που μας έχει φιλοξενήσει, έχουμε αγωνιστεί μαζί και έχουμε κουραστεί πολύ, έχουμε φέρει αποτελέσματα, θα συνεχίσει να έχει πολύ σπουδαίες διακρίσεις. Και εμείς λέμε στον Παναθηναϊκό ότι ο Παναθηναϊκός θα πει μαχητική ψυχή, ο Παναθηναϊκός θα πει και μαχητικά αθλήματα. Και πρέπει να δώσουμε τα συγχαρητήριά μας στην Χριστίνα και σε όλους τους συνεργάτες της για αυτήν εδώ την καταπληκτική αίθουσα που έχουν φτιάξει και να τα λέμε και τα πράγματα με δικά τους οικονομικά βάρη. Ο Παναθηναϊκός Αθλητικός Όμιλος δεν έχει βάλει ούτε ευρώ. Έχω βιώσει όλα αυτά τα χρόνια, ξέρω ότι η Χριστίνα δεν θέλει να μιλάμε για αυτή, όπως θα το πω, και αυτή είναι κομμαρτινά της. Έχω βιώσει όλο τον κόπο που έχει κάνει τόσα χρόνια για να μπορέσει να φτιάξει αυτό που βλέπετε. Πίσω από κάθε λιθαράκι πραγματικά βρίσκεται την προσπάθειά της, βρίσκονται χρήματα δικά της και ανθρώπων που έχουν βοηθήσει και πραγματικά της αξίζουν συγχαρητήρια. Χριστίνα, και πάλι τώρα. Τη μητέρα μου θέλω να ευχαριστήσω, με έχει στηρίξει. Θέλω δύο ανθρώπους να ευχαριστήσω που από αυτούς παίρνω δύναμη. Να προχωράω. Είναι η γη μου. Μπράβο. Προσπάθεια τους έχουν καλό ξεκίνημα και τους εύχομαι πάντα να πάνε τις μαθηματικές, να βγουν το τρεφίδι ψηλά. Ακόμη να φτιάξουν μια ομάδα, μια οικογένεια που έτσι κι αλλιώς το έχουν οι Παναθηναϊκοί. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουν την ομάδα και φάνηκε κιόλας και με τον τελευταίο αγώνα που έκανα στο Παπαδίου που κανονίστηκε λόγω αυτού ότι είμαι Παναθηναϊκός και ήθελα να παίξω στη Λεωφόρο. Όλα ελπίζω να πάνε μια χαρά. Το κλίμα είναι υπέροχο, έχουμε όλες τις προοπτικές να δημιουργήσουμε κάτι που να αξίζει στον Παναθηναϊκό.